Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί όλοι οι άνθρωποι δεν ντύνονται το ίδιο? Φυσικά έχουν διαφορετικές προσωπικότητες. Όμως όλοι έχουν κάποιους κοινούς παρονομαστές, κάποια στοιχεία και κάποια έμπνευση από κάποια συγκεκριμένα πρότυπα. Είμαι ο Θέμης από το Men of Style και σε αυτό το βίντεο θα δεις τι είναι αυτό που καθορίζει το στυλ σου. Πώς μπορείς να βρεις το πρότυπό σου και αυτό που καθορίζει το στυλ σου? Είναι μία από τις πιο συχνές ερωτήσεις που ακούω από ανθρώπους που έρχονται στο Men of Style. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αρχικά να ξέρεις ποιο πρότυπο σε εκφράζει, ποιο πρότυπο σε επηρεάζει, γιατί τελικά θα καθορίσει την εμφάνισή σου. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις ποιο πρότυπο καθορίζει το στυλ σου, γιατί από τη στιγμή που θα το καταλάβεις, θα ξέρεις ότι κινείσαι, αναπτύσσεις και βελτιώνεις ένα στυλ το οποίο σου αρέσει. Ο τρόπος που ντύνεσαι επηρεάζεται συνειδητά ή υποσυνείδητα από κάποιους παράγοντες. Και αυτοί οι παράγοντες είναι τα πρότυπα, τα αρσενικά πρότυπα τα οποία έχεις εισάγει μέχρι τώρα στο μυαλό σου. Αρχικά αυτά αναπτύχθηκαν από διαφορετικές φυλές. Η πρώτη μορφή ήταν σε φυλές. Για παράδειγμα, ένα αριστοκρατικό πρότυπο που προβάλλει ένα δυναμισμό και μια κυριαρχία, ή ένα πολεμικό, ένα πρότυπο του πολεμιστή που προβάλλει μια μαχητικότητα και μια τόλμη. Τώρα στη σύγχρονη εποχή έχουν αλλάξει λίγο τα πράγματα και δεν υπάρχουν τόσο αυστηρά πρότυπα. Επίσης, δεν υπάρχουν μόνο 2-3 πρότυπα όπως υπήρχαν παλαιότερα. Δηλαδή, δεν υπάρχουν ή είσαι αριστοκράτης ή είσαι πολεμιστής. Υπάρχουν όμως πάλι φυλές που αισθάνεσαι άνετα αν υπάγεσαι σε αυτές ή αισθάνεσαι άβολα αν είσαι μέσα σε αυτές και δεν ντύνεσαι αντίστοιχα. Για παράδειγμα, μία παρέα μηχανόβιων. Αν δεν είσαι μηχανόβιος και βρεθείς μέσα σε μια παρέα, μάλλον θα αισθανθείς λίγο άβολα γιατί το ντύσιμό σου είναι λίγο διαφορετικό. Ή αν είστε μια παρέα που είστε με κουστούμι, ή μια παρέα που είστε κυνηγοί και βρεθείτε σε έναν χώρο όπου η τριγύρωση είναι τελείως διαφορετική, δεν θα σε νοιάζει γιατί θα είστε 5-10 άτομα που θα έχετε ένα συγκεκριμένο ντύσιμο, ένα συγκεκριμένο πρότυπο ντυσίματος που αυτό κάνει μια φυλή, σε εισαγωγικά, στις μέρες μας. Όλα αυτά τα πρότυπα, ό,τι και να κάνεις, είτε θα είσαι ένστολος, είναι επίσης ένα πρότυπο, είτε θα φοράς κουστούμι κάθε μέρα, είτε θα εργάζεσαι με φόρμες κάθε μέρα. Ό,τι και να κάνεις, όλα αυτά τα πρότυπα επηρεάζονται και από κάποιους άλλους παράγοντες. Όπως, για παράδειγμα, πού μένεις, ποια χόμπι έχεις, τι ταξίδια έχεις κάνει, ποιες είναι οι εμπειρίες σου και πώς βλέπεις γενικά τη ζωή και πώς εκφράζει την προσωπικότητά σου. Άρα, με το πέρασμα του χρόνου και τις απαιτήσεις των ανθρώπων, τελικά τα πρότυπα έχουν αναμειχθεί, έχουν πολλαπλασιαστεί και το τελικό αποτέλεσμα για να έχεις μια εμφάνιση δεν καθορίζεται μόνο από ένα πρότυπο, αλλά συνήθως από 2 ή περισσότερα. Για παράδειγμα, συνδυάζεις ένα αριστοκρατικό με ένα μαχητικό πρότυπο μαζί. Τώρα θα μου πεις, πώς μπορώ να ξέρω τι είναι αυτό το πρότυπο? Έχω καταλάβει ποια είναι τα πρότυπα, έχω καταλάβει πώς συνδυάζονται, αλλά δεν μπορώ να καταλήξω σε αυτό που τελικά θέλω. Η προτεραιότητά σου είναι να δεις τον εαυτό σου στον καθρέφτη και πώς ντύνεσαι συνήθως. Συνήθως αυτό που κάνουν οι περισσότεροι άνδρες είναι να θέλουν να δείχνουν ένα ντύσιμο και να είναι ασφαλή ταυτόχρονα. Όμως αυτή η ασφάλεια είναι αυτή που σκοτώνει την προσωπικότητά σου. Όταν δεν υποδηλώνεις κάτι με τον ντύσιμό σου και είναι ασφαλές, περνάς στο περιθώριο. Άρα τελικά θα δείξεις αυτό ακριβώς, ότι θα είσαι ασφαλής αλλά αδιάφορος. Αυτό που θέλεις να κάνεις είναι να δείξεις τα ελκυστικά χαρακτηριστικά σου, να δείξεις τη δύναμη, την αυτοπεποίθηση, την αρενοπότητα που θα πείθει με την άνεση. Μην μένεις στην ασφάλεια, απλά δοκίμασε κάτι παραπάνω το οποίο σου αρέσει και σε εκφράζει πραγματικά. Δηλαδή, θα σου δώσω 2 διαφορετικά παραδείγματα. Το πρώτο παράδειγμα είναι ότι έχεις τη δυνατότητα να αλλάξεις από αύριο τον ντύσιμό σου και να κάνεις από αύριο αυτό που σου αρέσει. Για παράδειγμα, είσαι nerd και θέλεις να είσαι λίγο πιο rock. Κάντο από αύριο. Προσπάθησε από αύριο να βρεις ένα πιο rock πρότυπο που σου αρέσει. Ξεκίνα να βάζεις κάποια πράγματα που σου ταιριάζουν περισσότερο στο στυλ σου και κάντο από αύριο. Μην περιμένεις να περάσει μια εβδομάδα, μην περιμένεις να περάσουν 10 μέρες, μην περιμένεις να σχεδιάσεις το τέλειο για να το κάνεις και επίσης μην σκέφτεσαι τι θα πούν οι άνθρωποι που σε ξέρουν μέχρι σήμερα. Ποια θα είναι η γνώμη τους για αυτή την απότομη αλλαγή που θα έχεις. Απλά εξέφρασε την προσωπικότητά σου με τον ντύσιμό σου. Τώρα, αν είσαι σε μια κατηγορία που το ντύσιμό σου είναι λίγο πιο αυστηρό και περιορίζεσαι, δηλαδή είσαι λίγο περισσότερο εγκλωβισμένος, για παράδειγμα στο χώρο εργασίας σου, δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να φαίνεται η προσωπικότητά σου. Ντύσου κανονικά, βάλε το κουστούμι σου, αλλά αν θέλεις να βγάλεις κάτι πιο αριστοκρατικό, μπορείς να φορέσεις ένα αξεσουάρ το οποίο θα δείχνει κάτι τέτοιο. Για παράδειγμα, ένα δαχτυλίδι. Πρέπει οπωσδήποτε να δείχνεις την προσωπικότητά σου. Πρέπει να ντύνεσαι αντίστοιχα με το χώρο εργασίας σου και αυτό που σου επιτρέπει, όμως πρέπει απαραίτητα να φαίνεται η ταυτότητά σου. Όμως πρόσεξε να μην κάνεις
κάποια υπερβολή. Απλά πράγματα τα οποία θα δηλώνουν την προσωπικότητά σου. Είμαι ο Θέμης από το Men of Style και σε αυτό το βίντεο είδες ποιο είναι το κλειδί για να ντύνεσαι καλά. Και εν συντομία η απάντηση παραμένει να είσαι ο εαυτός σου. Γεια χαρά!